Ω, για πάντα, πάντα μαζί. Επειδή αυτός ο YouTuber έχει ζουμί, θα το ξανασχολιάσουμε άλλο ένα βίντεο. Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα απέσιο βίντεο στο απέσιο μου κανάλι. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Ναι, και στο προηγούμενο βίντεο είπα ότι θα κάνω live stream. Αλλά δεν έχω κάνει μεγάλο live stream. Ο αγαπημένος μου YouTuber! Οπότε το είπα έτσι για την πλάκα. Σήμερα θα κάνω κάτι full. Είμαι όλος αυτιά. Δεν το έχει ξανακάνει κανείς. Και άραγε τι θα είναι? Κοπανάει το τραπέζι. Reading hate comments. Ναι, ξανααντιγράφω το βίντεο μου. Σε λίγο θα πηγαίνει στο Snapchat και θα μιλάει με τον εαυτό του. Πρέπει να λογαριαστούμε, ρε. Μου κλέψεις την ιδέα. Που έκανα πριν ένα μήνα. Δεν ξέρω γιατί είχα τόσο καιρό να κάνω upload. Έχω βάλει και μουσική στο background. Πώς λέγεται το κομμάτι, ρε. Να το βάλουμε κι εμείς, ρε. Θα μου πάρει πολύ edit για να τη βάλω. Βεβαίως, βεβαίως. Τότε άμα εσύ κάνεις τόση ώρα μοντάζ για να βάλεις τη μουσική, εμείς τι κάνουμε? Όπως βλέπετε τώρα. Τι είναι αυτό, ρε, καουμπόκι μουσική. Και επίσης τι σιδερόστρα μου δείχνεις, τι να δω? Ναι, Α, καινούρια είναι. ναι, οπότε πάμε στα hit comment. Α, τώρα φτάσαμε. Πάμε στα βάθη της ζούγκλας. Let's go. Φορέστε τα κράνη σας, παιδιά. Η μαγεία του edit. Α, επίσης δερεύτηκα. Είναι πολύ εκνευριστικό όταν οι YouTubers βλέπουν τον εαυτό τους στην κάμερα. Δεν ξέρω αν είναι για μένα εκνευριστικό, αλλά για σένα νομίζω ότι θα είναι. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Μπράβο. Και δεν είμαι ένας από αυτούς που κοιτάνε τον εαυτό τους. Κοιτάξτε όλους. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Αλλά τώρα θα διαβάσω hate comments, οπότε πρέπει να αντισταθώ το hate. Α, ούτε τώρα αρχίσαμε. Λοιπόν, παιδιά, ξαναπροστατευτείτε. Μου λέει, Πύριχα, πώς έμαθες στο κανάλι του Μάριου ρε φίλε? Τι ηθοποιία είναι αυτή, ρε. Μιλάμε για ηθοποιό άλλης κλάσης. Τι σου είπε? Πύριχα, πώς έμαθες στο κανάλι του Μάριου ρε φίλε? Πω! Όσος μου γράφει comment, μπορώ να πω και να δω το κανάλι του. Οπότε πρόσεξε αν ξαναστείλεις comment σε βίντεο του Γιωργάρα. Εξυπνάκια ασμάτας. Δεύτερον, άμα μου γράψει κάποιος, μπορώ να τον κάνω και report. Προστατεύστε τα κανάλια σας. Και τρίτον έξυπνε, δεν μπορείς να μου πεις τι θα κάνω. Οπότε, shut the fuck up. And get a real life. Το παιδί βγήκε από το Cambridge όπως βλέπετε. Κάνε βίντεο, πώς έμαθα το κανάλι του Μάριου. Θεέ μου. Πάμε στο επόμενο. Αυτό θα κλείσει το βίντεο. Αυτά ήταν τα hit comments για σήμερα. Για σήμερα, γιατί αύριο θα έρχονται πάλι hit comments με φορτηγά. Εύχομαι να ξανακάνω part. Ευχέται να δει κι άλλα hate comments. Αλλά μπορεί να κάνω story time. Αφήστε ένα like, ένα subscribe. Πολύ απλό είναι, όμως στον Μποζού μην μπερδευτείτε. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Bye! Και μην λέτε ότι δεν έχουμε το δικαίωμα να κράζουμε και επειδή είμαστε μικρότερο κανάλι, έχουμε το δικαίωμα να κράζουμε και θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Επίσης, νομίζω ότι σας αρέσει κιόλας.
Οπότε δεν νομίζω ότι πρέπει να το σταματήσω. Και επίσης άμα θεωρείτε το κανάλι μας σαψοκάναλο, ας πάμε λίγο στα comments και να δούμε. Είσαι λιγουλάκι ηλίθιος. Δεν να τον κράζετε, γιατί εσείς δεν έχετε τόσο subs. Και όσοι δεν έχουν κανάλι στο YouTube, μην μιλάτε πολύ, okay? Βέβαια, επειδή έχει 20 subscribers παραπάνω, σημαίνει ότι εμείς είμαστε κατώτεροι. Και δεν μπορούμε να πούμε τη γνώμη μας. Θα τα πούμε μετά εμείς που το πες εσύ αυτό το μήνυμα. Να μην τα δοκιμάσεις, γιατί δεν έχεις ούτε εφαρμογή για editing, ούτε καλή κάμερα. Φαίνεται χάλια η ποιότητα. Το μισό σου πρόσωπο δεν φαίνεται από το πολύ φως. Βλαμένε, υποπόταμε, είσαι ηλίθιος πάρτου. Είσαι ηλίθιος κολόγαυρε. Τι λες ρε Θεέ μου. Let's go to the next video. Για αυτούς που δεν ξέρουν τι είναι το smash or pass, δείχνεις διάφορα πρόσωπα του αντίθετου φίλου και λες αν θα τους έκανες smash, δηλαδή να τους γαμίσεις. γιατί αυτό σημαίνει, κάποιοι δεν ξέρουν ότι αυτό σημαίνει, αυτό σημαίνει. Yo guys, Greek George εδώ και σήμερα κάνουμε smash or pass. Πολύ διάθεση ρε. Πάμε να κάνουμε και εμείς ένα τέτοιο intro. Γεια σας παιδιά! Έχουμε γράψει εδώ... Ποιος τρόπος θα το Δεν έχουν να φάνε και σπετάσεις στον κύβο του Ρουμπιακά απ' έξω. Τόσα πολλά πράγματα μπορείς να μάθεις από αυτό. Έχω γράψει εδώ παιδιά κάποιους YouTuber και θα διαλέγω. Κάμερα μου γελάει. Γι' αυτό είναι έτσι κάμερα ρε, σαν να είσαι μέσα στο Τιτανικό. Τάχεις σαβαλάκες. Δεν θέλετε. Ωραία. Ξεκινάμε με τον πρώτο. Τι είναι? GreekGeorge.gr. Έχω. Εντάξει, μπορεί το παιδί να έχει άγριες διαθέσεις. Θα βάλω smash. Που έχει καταντήσει η ανθρωπότητα. Ωραία, δεύτερος. Ο Μάνος. Το Μάνο θα το βάλω smash. Τους γαμίσεις. Άγγελος Gima.gr. Ένα smash. Τάχεις σαβαλάκες. Mario Tube. Το Mario Tube θα το βάλω ένα smash. Κάντε like, subscribe για να βλέπετε κι άλλα τέτοια βίντεο. Κάντε όμως και ένα share να εξαπλωθούμε να πούμε. Ναι, πρέπει να ξεπλωθούμε για να γίνουμε μεγαλύτερος λαός, γιατί έτσι αυτό.